Νεκρός από τα πυρά λιμενικών έπεσε αλλοδαπός διακινητής μεταναστών ανοιχτά της ΚΟ. Σύμφωνα με το Υπουργείο Ναυτιλίας, ο διακινητής, πιθανότατα τουρκικής καταγωγής, προσπάθησε να εμβολήσει με το ταχύπλοο στο οποίο επέβαινε το σκάφος του λιμενικού. Οι λιμενικοί απάντησαν με προειδοποιητικές βολές για να τον εκφοβήσουν και ο θανάσιμος τραυματισμός του, σύμφωνα με το Υπουργείο, προήλθε από υποστρακισμένη σφαίρα. Το περιπολικό σκάφος του λιμενικού εντόπισε αυτό το ταχύπλοο στη θαλάσσια περιοχή Ψαλίδη της ΚΟ μετά από σήμα στρατιωτικού παρατηρητηρίου που είδε την αποβίβαση 7 μεταναστών στην ακτή. Το ταχύπλοο με κυβερνήτη έναν 29χρονο πιθανότατα τουρκικής καταγωγής κατευθυνόταν με μεγάλη ταχύτητα προς τα τουρκικά χωρικά ύδατα. Το πλήρωμα του λιμενικού τον κάλεσε τόσο από τα μεγάφωνα του πλωτού περιπολικού όσο και από τον ασύρματο να σταματήσει. Μάταια. Όχι μόνο δεν ανέκοψε ταχύτητα, αλλά αντιθέτως επεδίωξε να διαφύγει με επικίνδυνους ελιγμούς και συνεχείς προσπάθειες εμβολισμού του περιπολικού σκάφους, θέτοντας έτσι άμεσα σε κίνδυνο τη σωματική ακεραιότητα του πληρώματος. Η επόμενη κίνηση των λιμενικών βάσει των κανόνων εμπλοκής ήταν οι προειδοποιητικοί πυροβολισμοί, αλλά και η στόχευση της μηχανής του ταχύπλοου για να ακινητοποιηθεί. Ο εξωστρακισμός όμως μιας βολίδας του πυροβόλου όπλου τραυμάτισε θανάσιμα το χειριστή του σκάφους. Ο θάνατός του ήταν ακαριαίος. Προανάκριση διενεργείται από το λιμεναρχείο της ΚΟ υπό τις οδηγίες και εντολές της εισαγγελίας ΚΟ, ενώ έχει ήδη ενημερωθεί αρμοδίως και η εισαγγελία του Ναυτοδικείου του Πειραιά. Η σωρός του αλλοδαπού μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο της ΚΟ για νεκροψία, νεκροτομία, ενώ συνελήφθησαν οι 7 μετανάστες που είχαν αποβιβαστεί από το ταχύπλοο στην ακτή.